Και το 2 και το 5. Τι βλέπεις? Α? Τι? Πάμε μπροστά, πρέπει να είναι το 5 είναι μπροστά ο Ιάσου. Εκτός αυτός όμιλος χώρου της Ζημίας με την Μεσσηνά του Μαρία Ελένη. Εκτός αυτός όμιλος χώρου της Ζημίας με την Πουλάκη Ιωάννη. Εκτός αυτός όμιλος χώρου της Ζημίας με την Τάνη Καρκουμπότσα. Ο Θεός αυτός όμιλος Μεθάνου με την Μικρή Ευαγγελία. Μπροστά πρέπει να είναι τα παιδιά, Εκτός αυτός όμιλος Παμπότρας με την Χρήστη Μαρία. Οριακά. Επίσημα του Πάπα Έμεθνικό. Πρώτος ναυτικός συνδέσμος με την Κρυφιτσούλη Σοφία. Δεύτερος ναυτικός όμιλος Μεσολογγίου με την κύριο Αθηνά Μακολίτσα. Τρίτος ναυτικός όμιλος Μεθάνων με την Εννιά Αλεξάνδρα. Δεκατός ναυτικός σύνδεσμος με την Μανικά Ευαγγελία. Πέμπτος ναυτικός όμιλος Παμπότρας με την Καστρίδη Ιωάννα. Εκτός ναυτοποιητικός σύνδεσμος με την Αρπανίτια Αναστασία και έβδομος ναυτοποιητικός σύνδεσμος με τη Ζαράνη Βιολέτα. Δεύτερη. Δεύτερη. Όχι, την πρώτη έχουν τα παιδιά. Πρώτη δεύτερη, από εκεί δεν είναι. Ναι, είναι δεύτερη όμως. Δεύτερη θέση. Κάτσε, ωραία. Τουλάχιστον να μου τρεις τα άλλα λόγια. Είναι εδώ πίσω. Α, έπεσαν. Έπεσαν.